Αγάμητη. Υστερημένη. Αυτή που έχει να δει χαρά από τότε που οι άνθρωποι έγραφαν σε πάπυρο. Συνήθως κατοικεί στη διεύθυνση Αγαμήτου και Απάρτου γωνία. Σε ένα κτίριο που προφανώς είναι τεράστιο γιατί όλες τους εκεί μένουν. Παράδειγμα. Έτσι που ντύνεσαι, μην απορείς που είσαι τόσα χρόνια αγάμητη. Αρχίδι. Εκτός από μέρος της ανδρικής ανατομίας και έναν από τους 3 βασικούς υπαίτιους της αναπαραγωγής, σημαίνει και τον κακό άνθρωπο, άντρα κατά βάση. Αυτόν που θα στη φέρει πισόπλατα, που δεν έχει καμία απολύτως αξιοπιστία. Ενώ όμως δεν συναντάτε σχεδόν ποτέ σε υπερθετικό βαθμό, βλέπε αρχιδάρα ή αρχίδαρος, συναντάτε το υποκοριστικό του, δηλαδή αρχιδάκι, υποδηλώνοντας τον ανάξιο λόγο άνθρωπο, τον τυποτένιο. Τέλος, υπάρχουν ακόμα και παροιμίες που το υμνούν στα βάθη του χρόνου, όπως το «ένα αρχίδι και ένα μύδι έφτιαξαν τον Αρχιμίδη». Παράδειγμα, «Μεγάλο αρχίδι ο Κώστας, την έπεσε στην κόμενά μου». Καψοκόλλης. Αυτός που νιώθει κάψα στα οπίστια του, ο πιστοβαλόμενος, ο γκέι, συνώνυμο του πισογλέντη ή πισοχαρά ή πισοκούνη του. Παράδειγμα, «Μην το φοβάσαι αυτόν που μιλάει με τη δικιά σου, είναι καψοκόλλης». Κλαψομούνα. Η γυναίκα που δυσκολεύεται να βρει ερωτικό σύντροφο, που έχει σεξουαλική στέρηση και κατόπιν τούτου είναι σε μια συνεχόμενη γκρίνια και μουρμούρα. Ο κλαψομούνης αντίστοιχα είναι αυτός που του φταίνε όλα, που βρίσκει πάντα κάποιο λόγο να γκρινιάζει με όλα. Παράδειγμα, «Μας έχει πρίξει φίλη σου η κλαψομούνα επιτέλους». Κάρια. Η πόρνη, η τσούλα. Η διαφορά ανάμεσα στην πουτάνα και την κάρια είναι απλή. Πουτάνα είναι αυτή που πάει με όλους. Κάρια αυτή που πάει με όλους, εκτός από μένα. Παράδειγμα, «Πού ήσουν χθες το βράδυ, μωρή κάρια?» Γκάβλα. Η γνωστή σε όλους κάβλα. Δηλαδή η φυσική διέγερση πριν τη σεξουαλική πράξη ή ευχαρίστηση γενικότερα για κάτι ωραίο, αλλά με θεσσαλονικιώτικο αξάν. Παράδειγμα, «Τώρα όλοι οι γάβροι είναι τάβλα. Πόπο γκάβλα, πόπο γκάβλα». Μαλάκας. Από τις πιο διάσημες ελληνικές λέξεις στα πέρατα της γης, μαζί με το σουβλάκι, το μουζάκα και την Ακρόπολης. Έχει τις ρίζες του στη λέξη μαλθακός που σήμαινε ο ανήθικος και διεφθαρμένος, αλλά στην πορεία των χρόνων απέκτησε την έννοια του αυνάνα. Θα το βρείτε και ως γκράντε μαλάκας, μαλακομπούκομα, αρχιμαλάκας, μαλακοκάβλης ή και σε παροιμίες, όπως μαλακία μήτυρ πάσης κακίας και μαλακίε γονέων παιδεύουσι τέκνης. Παράδειγμα, «Άσε τις μαλακίες ρε μαλάκα και έλα να πούμε καμιά μαλακία με το μαλάκα το Γιάννη».